Διευχών των Αγίων Πατέρων ημών. Τι είναι αυτό? Η ευθυμία είναι. Η ευθυμία? Ευθυμία. Ευθυμία? Ποια ευθυμία? Έκανε καμιά γυναίκα την τρέλα να έρθει στο Άγιο Όρος? Ποια είσαι? Η Αγία Ευθυμία. Αν είσαι Αγία, έλα να προσκυνήσουμε μαζί την Αγία Τριάδα. Πες, στο όνομα του Πατρός. Εις το όνομα του Πατρός. Πιο δυνατά. Εις το όνομα του Πατρός. Πιο δυνατά. Εις το όνομα του Πατρός. Και του Υιού. Και του Υιού. Και του Αγίου Πνεύματος. Και του Αγίου Πνεύματος. Τώρα να σε προσκυνήσω εγώ. Γιατί μου κάνεις τέτοια τιμή, Αγία μου? Πες μου, Αγία μου, μίλησέ μου για σένα, για το βίο σου.